Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι με το Gino Hunter. Είναι με δεινόσαυρους. Περιμένουμε. Αυτό αργεί λίγο να φορτώσει. Τώρα θα κάτσει πολλή ώρα εκεί που είναι. Έλα, φόρτωσε. Τώρα θα φορτώσει λίγο. 4, 3, 2, 1, φόρτωσε. Δεν φόρτωνε. Έλα μια ώρα. Να, φόρτωσε. Περιμένουμε πάλι. Ναι. Play. Αυτό είναι το πιστόλι. Α, ναι. Ξέχασα να πάρω το αλήθινο μου πιστόλι. Δεν πειράζει. Πάμε, ναι. Πάμε τώρα να παίξουμε. Να πάρουμε αυτό. Ναι. Πρέπει να σημαδεύω αυτόν το χοντρό. Περίμενε. Ναι. Έλα ρε φίλε. Έλα. Σκότωσα τον, ρε. Όχι. Ωραία. Έλα ρε, τον είχα σε σημάδι. Ντάκ. Έλα λίγο. Μην φύγεις. Έλα γρήγορα. Έλα. Μην μου φύγεις, χοντρέ. 2 ώρες να αλλάξει τις σφαίρες. Όνομα σου. Σκότωσε τον. Τι στο γράμμα το έφυγε. Να σκοτώσουμε έναν άλλον, να δούμε. Σε έφυγε ο χοντρός. Να παίξουμε με αυτά. Το πιστόλι το καλύτερο αυτό. Όχι. Ναι, θα το βάλω. Δεν έχω τόσα λεφτά. Μότο. Μίλτσε. Τι έχει. Ούτε αυτό ρε φίλε. Είναι καλά αυτά. Εντάξει, πάμε, φεύγουμε. Περίμενα να πάρουμε. Εδώ γίνεται να μας δώσει λεφτά. Όχι. 199. Δεν μπορούμε ούτε αυτό. Δεν μπορούμε. Πώς να πούμε τώρα να το παίξουμε. Έλα ρε φίλε. Να δούμε λίγο τα πιστόλια. Να μας το πει. Αυτό. Oh my.
Κοιτάξτε εδώ βρισολάρης. Δεν μας δει. Εντάξει, back. Να μπορούμε να παίξουμε ή καλύτερα να δούμε αν έχουμε κάτι. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να πάμε να παίξουμε. Παίρνω stop. Κοιτάξτε που είμαστε. No. Oh my god. Έλα. Με αυτές τις σφαίρες που αλλάζουν μια. Σκότωσε τώρα. Ανώμαλε. Έλα ρε. Έναν πάντων σκότωσε. Περίμενε. Αντία. Όχι. Να. Άμα το όταν τις αλλάζει τις σφαίρες. Προχωράμε να τις πιάσουμε. Πώς προχωράμε εσύ? Μας έφυγαν οι ανώμαλοι. Να, άντια. Sorry φίλε που σε σκότωσα. Να και άλλος. Τσαμπούμ. Εμπόδι σου. Ομιτζή. Ναι, το σκότωσα. Εντάξει, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια!